Βαλάκα, ας πω και κάτι άλλο. Λοιπόν, πέρα από αυτά, την κασέτα την ξέρεις? Γιατί είσαι πολύ μικρός και πρώτα πρέπει να μάθεις την κασέτα. Πρώτα την κασέτα και ύστερα αυτό που κάνεις. Ξέρεις, η κασέτα ήταν αυτό το πλαστικό, ας πούμε, με την ταινία μέσα, με τα δύο στρογγυλάτσι που μπαίνανε στο κασετόφωνο και είχαν δύο κόλπα εκεί πέρα και το γυρνάγανε, ας πούμε. Μπορούσες να γράψεις κιόλας και στην κασέτα, μπορούσες να την ακούσεις στην κασέτα. Το καλό που είχε η κασέτα είναι ότι δεν είχε το skip. Δηλαδή δεν μπορούσες να αλλάξεις τα κομμάτια, ας πούμε. Άκουγες πιο πολύ μουσική με την κασέτα. Εδώ κάτω ήρθαν άτομα και από άλλα μέρη. Άλλοι ήταν ok και άλλοι γαμισέτα. Και άλλοι θέλανε να βγάλουν CD ενώ δεν είχαν δει ποτέ τους μια κασέτα.